Αλλά φύγαμε. Έτσι ελέγχουμε οι καθρέφτες. Σου πάει το μάξι, Βασίλη. Ψήνεις να γίνεις ταξιτζής. Να γίνεις ταξιτζής. Ποιος ενοχλεί να τον πλακώσω? Α, το μπούζι. Ναι. Ναι. Αλλά και φύγαν. Ποιος είναι? Ποιος? Σκαδιά, τσάβουρα. Ποιος σε παίρνει? Κάποια πατσαβούρα τον παίρνει. Τις λακκούβες προς. Θα δούμε και λίγο την παραλία. Όχι στις λακκούβες. Όχι. Δεν πρόσεχε αυτή τη μαλακία μπροστά. Το πάω ψηλέ. Εδώ σταμάτω. Εγώ που πίστευα για σένα να